Δόθηκε με το κατέβασμα της χιτλερικής σημαίας από την Ακρόπολη τη νύχτα της 30ης Μαΐου του 1941 από τους δύο νέους φοιτητές, τον Μανώλη Γλέζο και τον Αποστόλη Σάτα. Διοίκηση Μανώλη Γλέζου από τους Κωνσταντίνο Παγώνη και Αρέστη Καλαβαλή. Μπράβο! Έτσι, στις 30 του Μάη του 1941, γυρίσαμε άσκοπα στους στεγνούς δρόμους της Αθήνας. Λάκη, το βλέπεις κοινό εκεί. Το φασιστικό σύμβολο, πελώριος επικοινωμένος βραχνάς, πλάκωνε τον ουρανό της Αθήνας. Δεν χρειάζονταν περισσότερα λόγια. Ο ένας κατάλαβε τον άλλον. Σε εμάς έλαχε ενοχλήρωση. Απλοί, ανώνυμοι ερευνητές της φλόγας ενός ολόκληρου λαού, της θέλησής του. Θα προβαίναμε στην υποστολή της γερμανικής σημαίας. Δώσαμε τα χέρια και χωρίσαμε. Το βράδυ, ραντεβού στις 8 στην πλατεία Κουμουνδούρου. Όταν ανταμώσαμε, τα χέρια μας φύτηκαν εμπειριασμένα. Δεν ήταν από φόβο. Ήταν συγκίνηση για το μεγάλο σκοπό, για την επιτυχία. Είχε σκοτεινιάσει. Το φεγγάρι είχε βγει. Ήταν μια όμορφη Αττική βραδιά. Αμήλυτη προχωρήσαμε μέσα στην πλάκα. Από το πρωί είχαμε κανονίσει τεχνικές λεπτομέρειες και είχαμε μαζί μας ένα γλυφοφάνο. Κάναμε τα βόλτα γύρω από την Ακρόπολη. Η γερμανική φρουρά φαινόταν. Τάχα στο κοντό να υπήρχε σκοπός. Ήταν δεν ήταν, εμείς τα ανεβαίναμε. Σε μια στιγμή που δεν φαινόταν κανένας γύρω, πηδήξαμε το σηματόπλεγμα που είναι γύρω από το δασάκι των πέθμων της βόρειας πλευράς και σιγά σιγά, ο ένας πίσω από τον άλλον, προχωρήσαμε σκαρφαλώνοντας τα απόκρινα βράχια. Ως την ώρα δεν είδαμε ούτε ίχνος σκοπού. Εδώ όμως ήταν τα σκούρα. Μήπως εκείνο το κυκλικό τυχάκι υπήρχε κανένας? Για πολλή ώρα, πίσω από τη σκιά του βόρειου τείχου, σταματήσαμε. Έπειτα όμως, θαραλέα, προχωρήσαμε προς τη βάση του κονταριού. Δεν υπήρχε κανένας. Από πάνω μας κοιμάτιζε το φασιστικό σύμβολο. Λύσαμε το σειρματόσχηνο και αρχίσαμε να τραβάμε για να την κατεβάσουμε. Μα τα σύρματα δεν άκουγαν. Είχαν μπλεχτεί. Η σημαία δεν κατέβαινε. Τι έπρεπε να γίνει? Να κατέβει σημαία. Απαντούσε η φωνή της συνείδησης, η φωνή του σκλαβωμένου λαού. Το μυαλό δούλευε γρήγορα. Άρπαξα το σιδερένιο κοντάρι και άρχισα να ανεβαίνω. Έπιασα τη σημαία και άρχισα να την τραβάω. Τίποτα όμως. Δεν έπεφτε. Κουράστηκα και κατέβηκα. Δεύτερη απόπειρα έφερε τέτοια αποτελέσματα. Τώρα Λάκη σειρά σου, είπε ο σύντροφό μου. Όμως ούτε εκείνος μπόρεσε. Για τρίτη φορά τότε αναργέμαι με λύσα. Με δόντια και με χέρια. Κρεμάστηκα από τη σημαία. Και τώρα όμως τίποτα. Η σημαία όμως έπρεπε να κατεβεί. Και κατέβηκε. Και να πώς. Το σιδερένιο κοντάρι υποβαστόταν από 3 σηματόσχηνα. Τα λύσαμε και από εκεί που ήταν δεμένα και δίνοντας παλμικές κινήσεις στο κοντάρι τα ξεφλέξαμε και η σημαία έπεσε πάνω μας και μας κουκούλωσε. Ξεκουκλωθήκαμε και βάζοντας την κάτω, αγκαλιαστήκαμε και χορεύοντας πατώντας τα φασιστικά σύμβολα. Γυρίζοντας αργά στα σπίτια μας έπιασε ο σκοπός έξω από το κρατικό ταμείο. Η ώρα ήταν 12 και 10 και η κυκλοφορία είχε σταματήσει. Του δικαιολογηθήκαμε ότι είμαστε σε γλέντι και μας άφησε. Και πραγματικά σε γλέντι είμαστε, διότι εκείνο που ποθούσαμε είχε γίνει. Η απαρχή του σκληρού αγώνα έγινε. Το μάθημα στους Γερμανούς είχε δοθεί. Το θρίαμβο της εθνικής αντίστασης επισφραγίζει η απελευθέρωση της Αθήνας και η απομάκρυνση των γερμανικών στρατευμάτων τη 12η Οκτωβρίου 1944. Το έπος του 40 και η περίοδος της γερμανικής κατοχής υπήρξαν πηγή έμπνευσης για πολλούς καλλιτέχνες της εποχής εκείνης, ζωγράφους, σκητσογράφους, γλύπτες και μουσικούς. Αξίζει να γίνει ιδιαίτερη μνήα στο Στέλιο Ανεμοδουρά, δημιουργό του περιοδικού Μικρός Ήρωας, όπως το παρακολουθήσουμε στο βίντεο. Πού είσαι τώρα και σε έχω χάσει, καλέ μου φίλε Γιώργο Θανάση. Πού είσαι τώρα και σε έχω χάσει, μικρέ μου ήρωα Γιώργο Θανάση. Από το 1952 μέχρι και το 1967, το κόμικ του Στέλιου Ανεμοδουρά, ο Μικρός Ήρωας, διαγράφει μια λαμπρή πορεία, μαθαίνοντας ιστορία στους νέους με τον πιο απλό τρόπο. Το κάθε τεύχος ήταν πολύτιμο. Το τεύχος του μικρού ήρωα ήταν χαρτονόμισμα. Δηλαδή, αν είχατε ένα τεύχος του μικρού ήρωα, μπορούσατε να αγοράσετε. Δηλαδή, το δίνατε
στον συναυτή σας και σας έδινε παγωτό, σας έδινε μέρα. Αυτά λοιπόν τα ιδανικά που ενέπνευσαν τον αγώνα των Ελλήνων στα δύσκολα χρόνια της γερμανικής και ιταλικής κατοχής, ας αποτελέσουν κινητήρια δύναμη και για εμάς, ώστε να αγωνιστούμε για την αγαπημένη μας πατρίδα.